Λέω ότι να αφήσω το χέρι. Κοίτα στο θα αρχίσει να πετάει. Θα αρχίσει να πετάει και να τραβάει με την κάμερα. Έτσι αυτό είναι ελικοπτεράκια. Κοίτα τώρα που το σηκώνει, κοίτα. Άμα θα πρέπει να τα αφήσει σιγά σιγά για να αδειάσει το νερό. Κράτα την αδερφή σου. Βλέπεις που σηκώθηκε, κοίτα. Αυτό έχει κάμερα, βλέπεις, απάνω έχει κάμερα και καταγράφει. Να το είδες πως σηκώθηκε. Αλλά αυτός ναι, το χειρίζεται με το χέρι. Σοφία, όχι κοντά στο νερό. Βλέπεις. Κανόνισε. Θα σε πάω με το μάξι. Κοίτα πως είναι μέσα στο σκάφο. Τώρα περιμένει σιγά σιγά να αδειάσει λιγάκι το νερό για να μην είναι τόσο βαρύ. είναι σβάση αυτό.